Γεια σας. Χαίρετε. Χαίρετε. Χαίρετε και από μένα. Ονομάζομαι Μίτκο Δημητρόφ. Το όνομά μου είναι Γιούλη Μουζεφιάροβα. Ονομάζομαι Ζήβο Ιάνκοβ. Ονομάζομαι Ράνια Κολιού. Ονομάζομαι Τζέισον Ροδίτης. Και είμαι στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω πως αυτό είναι το Latin Panel για το δεύτερο IDTA Greek Area Online Dance Competition. Σε αυτή τη νέα εποχή των διαδικτυακών διαγωνισμών χορού υπάρχουν προφανώς πολλές προκλήσεις. Ωστόσο, αυτό μπορεί να παρουσιάσει ορισμένες θετικές ευκαιρίες. Ως κριτές αυτής της διοργάνωσης, θα θέλαμε να σας δώσουμε κάποιες πολύτιμες συμβουλές και πληροφορίες. Πριν ξεκινήσουμε, ρωτήστε τον εαυτό σας το εξής. Τι αναζητούν οι κριτές από ένα διαγωνισμό χορού? Η κατανόηση της απάντησης σε αυτή την ερώτηση μπορεί να αποδεχτεί το πιο σημαντικό πράγμα για τους διαγωνιζόμενους. Θα θέλαμε να σας βοηθήσουμε να προσδιορίσετε και να κατανοήσετε με σαφήνεια τι χρειάζεται για να βελτιώσετε το χορό σας, να εξελιχθείτε και να κάνετε τα όνειρά σας πραγματικότητα. Πώς κρίνουμε? Όλοι οι κριτές πάντα είμαστε επιφορτισμένοι με την ευθύνη της σωστής κρίσης. Χρησιμοποιούμε τις γνώσεις μας και την εμπειρία μας για να συγκρίνουμε τις διάφορες ποιότητες των διαγωνιζομένων. Διατηρήστε την απλότητα στις χορευτικές σας προτεραιότητες. Όσο βαρετό κι αν σας φαίνεται, δίνοντας προτεραιότητα στις βασικές αρχές, δημιουργείτε την ποιότητα που αναζητούν οι κριτές. Η πρώτη μας συμβουλή είναι να δώσετε μεγάλη προσοχή στη σωστή στάση και θέση του σώματος. Στάση και θέση του σώματος. Αυτό που ονομάζεται posture and poise. Δώστε λιγότερη προσοχή στην αφύσικη έκφραση του προσώπου και στην περίπλοκη χορογραφία, αλλά μεγαλύτερη προσοχή στα βασικά βήματα, τις βασικές κινήσεις και τη μουσική έκφραση του κάθε χορού. Καλό θα ήταν να μην εστιάσετε στην αφύσικη υπερβολική κίνηση των γοφών σας. Εάν δώσετε προτεραιότητα στη σωστή χρήση των ποδιών και των πελμάτων σας και στην σωστή μετατόπιση του βάρους σας έτσι ώστε να διατηρήσετε την ισορροπία σας, τότε θα προκύψει μια φυσική και όμορφη κίνηση στους γοφούς. Μεταβάλλετε λιγότερη προσπάθεια στο να είστε γρήγοροι και δυνατοί. Δώστε μεγαλύτερη προσοχή στη μουσικότητα, στην απόλυτη κατανόηση του ρυθμού και στην ακρίβεια του μετρήματός του. Αν δεν γνωρίζετε αρκετά για τη σωστή στάση σώματος, για τα βασικά βήματα και φιγούρες, για το ρυθμό, τη μουσικότητα και το πώς να διατηρήσετε την ισορροπία σας καθώς χορεύετε, αναζητήστε σχετικές πληροφορίες. Αν δουλέψετε σε όλα αυτά, θα δείτε το χορό σας να αποκτά άλλη ποιότητα. Άρα λοιπόν, οι σωστές και ξεκάθαρες προτεραιότητες εγγυώνται για την εξέλιξη και για την επιτυχία. Ανυπομονούμε να δούμε τα βίντεο της συμμετοχής σας. Ευχόμαστε να το διασκεδάσετε. Καλή επιτυχία, guys. See you online. Και μην ξεχνάτε να ζείτε και να χορεύετε με πάθος.